Η ώρα η καλή. Να έχουμε τον καλύτερο παραδοσιακό γάμο εδώ της Χρύσας Πατράκη Κλάρα. Με τον συγχωριανό, το Στέλιο Κοφό του Δημητρίου και της Δήμητρας. Του Παναγιώτη και της Δήμητρας. Βέβαια. Αλλά βλέπω εδώ πίτες, γαλατόπιτες, τυρόπιτες. Τα ευλόγησες αλήθεια παππούλη καλά? Είναι ευλογημένα όλα. Α, μπράβο, Όλα. από Θεού άρξαστε. Ναι. Έτσι. Αυτό εδώ, Μπακλαβάς. ποια τον έφτιασε αυτόν τον μπακλαβά? Η Παπαδιά. Η Παπαδιά. Κουραπιέδες, οι Άρα Σιλιανοί. είναι διπλά ευλογημένος. Διπλά και τριπλά. Εβράδες ο παπάς εκεί. Λοιπόν, και εδώ βλέπω κουραμπιέδες. Κουραπιέδες, οι Στυλιανοί. Έχουμε μπροστά μας 2 κεραστάρια με μαντζουράνες και από ό,τι πιστεύω μέσα έχει τσίπουρο τράιο, Τσικουδιά. Τσικουδιά, βέβαια, λόγω του Δημήτρη του Πατράκη. Πατέρας της νύφης. Είναι κριτικός. Εδώ μέσα έχουμε τώρα κουλούρα. Όχι. Δεν υπάρχει κουλούρα, κουραμπιές είναι και εκεί. Κουραμπιές και Αλλά το εκεί. έχουμε σκεπασμένο, έτσι. μάλιστα. Θέλαμε να πάρεις το κοφτό. Το κοφτό, ναι. Λοιπόν, Παπαδιά, Λοιπόν, συνεχίζεις θα εδώ. φάω, άμα περισσέψουν, 2 κομμάτια, αφού το έφτιαξες εσύ. Να σου Ό,τι πω, θέλει ο συνεχίζεις μπάρος εδώ, του υπάρχει Μινάου. ραβανί. Λοιπόν, τότε εγώ θα φάω το γλυκό της φτώχειας. Μόνο ραβανί θα Το φάω. κουμπιαστό. Αυτό και με αυτό πληγωριάζομαι κιόλας και ήθελα και νερό από την άκρη για να λέμε και την αλήθεια. Έτσι. Γιατί αυτό, Οπότε αυτό πρέπει να είναι έτοιμο. έτσι. Το κλείσουμε, παιδιά. Εσύ το έφτιαξες στη Λενή αυτό? Όχι, Η Παπαδιά και η Θιά η ίδια η Χρυσούλα. Πού την είναι? Εδώ, την είναι. χρειάζεται. Εδώ την είναι. Η ώρα η καλή. Ευχαριστώ πολύ. Στη Να είστε Χρύσα καλά. και στα υπόλοιπα τα Εσείς τα εγγόνες παιδιά, στα και όλα γόνια, καλά. πάντρεψες παιδιά. Όχι, δεν πάντρεψα. Άτε και στα παιδιά σου. Ευχαριστώ. Το ραβανί δηλαδή είναι εθκός. Ναι, Το λαβανί είναι δικό μου. Άμα περισσέψει από τους καλεσμένους και λοιπά, θα φάω 2 Θα κομμάτια. πας πρώτος. Όχι πρώτος, τελευταίος, Θα άμα πας περισσέψει. 4 φορές. Γιατί εγώ είμαι εδώ και ματατρώω. Ξέρω. Είσαι συνηθισμένος από μικρός. Έφαγα της μάνα μου μισό ταψίτα ηλιός του 1959. Ναι, το Και ξέρω. την τρόπιασα, Καθόλου. Πέρναγα από τη μάνα μου Κατερίνια, τρώγα κι εγώ. πέρναγαν όλοι από το σπίτι από μπροστά εδώ Πέρναγα μαναπηγή. και το έφαγα και την τρόπιασα. Κρίμα. Και την άδεινε μετά Μενέλα. Τι λάδι. Κακομοιριά, φτώχεια. Και τι έπαθα παππούλη. Πήγα σνητιά, έπαγα και νερό και έπεσα μέσα στο τριφύλι τη Λιανάη του Και Μακαρίτη. ρίσκει μετά. Κυλιώνω, δεν μπορεί να Δεν πενέξει. έπεισε στη στέρνα. Και κυλιόμαν. Στέρνα όχι, δεν Δεν έπεσε. έπεισε στη στέρνα, μιλάς άλλο θέμα. Αυτό λέμε. Στο τρυφύλι σηκώνουσα. Λοιπόν, Αυτά. πρώτη περιποίηση βλέπω. Η πρώτη περιποίηση γίνει η αρχή Του γάμου. του γάμου και των προζημιών. Με τα αλευρώματα. Με τα λευρώματα. Σιτίζουμε τα αλεύρι, έτσι κοσκινίζουμε τα αλεύρι. Θα πάμε να Τι πώς τι στρώσουμε τώρα λένε, έξω. έλεγε. Τι λένε. Έχουμε το εξής. Που κοσκινάνε Μαζί. και αφράτα τα προζύμια. Και η κόρη που το ζύμωνε με μάνα και πατέρα. Ευχήσου μανούλα μου στα πρώτα τα προζύμια μου. Μπράβο. Με την ευχή παιδάκι μου και με της Παναγίας. Ευχήσε με πατέρα μου και λοιπά. Κατάλαβες πως θα. Μετά τα αδέρφια και λοιπά, ναι. Και μετά τα Αδέρφια, ξαδέρφια. να σου πω, Ναι. ρίχνουν κάποια λεφτά και σταυρώνουν την ύλη. Σταυρώνουν με κέρμα, με κέρμα. Πάρε μας εδώ, Μενέλα. Η ώρα η καλή. Να είσαι καλά. Συμπαιδιών, η ώρα η καλή. Επίσης, ευχαριστούμε. Σοφία, εσύ έχεις ανήπατρο τώρα. Πώς δεν έχω τον Έχεις Κώστα. τον Κώστα. Καλό τυχερό πες να λάβει τίποτα. Να κάνουμε γάμο παραδοσιακό και σε αυτόν. Θα το ξέρεις, αυτά είναι προσπάθεια κάναμε. Να δούμε από την τσάκια. Κάτσε σου πει εμένα. Ευχαριστώ πολύ.
Εδώ στο λαγκάδι Ανθυρού σήμερα έχουμε το σύντισμα του αλευριού, το κοσκίνισμα που λέμε, το ανάπιασμα των προζημιών για να φτιάσουμε τη γαμήλια κουλούρα της νύφης της Χρύσας Πατράκη Κλάρα που παντρεύεται μεθαύριο τον χωριανό μας, το Στέλιο τον Κοφό, του Παναγιώτη και της Δήμητρας. Είμαστε εδώ να συνδράμουμε για έναν παραδοσιακό γάμο όπως γίνονταν παλιά στο Ανθυρό και στην Αργιθέα.